Σας ευχαριστούμε θερμά για την πλαισίωση αυτής της και υποστήριξη αυτής της πρωτοβουλίας και ασφαλώς για το χρόνο που αφιερώνετε για μας. Περιμένουμε όλοι με ιδιαίτερο ενδιαφέρον την εισήγησή σας. Δεν θα κουράσω εγώ, θα δώσω το λόγο στην κυρία Καρακατσάνη, η οποία θα σας προλογίσει όπως πρέπει σε αυτού του είδους τις εκδηλώσεις. Αν μου επιτρέπετε μόνο, Δέσποινα, μία παρατήρηση να δώσουμε στους συναδέλφους. Αυτή τη στιγμή είμαστε 230 άτομα στην διαδικτυακή μας συνάντηση. Να πούμε ότι η εισήγηση της κυρίας Παγώνη θα διαρκέσει περίπου 1 ώρα, λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο, κάτι τέτοιο, και ακολούθως θα έχουμε χρόνο για να γίνουν συζητήσεις, ερωτήσεις, σχόλια, οτιδήποτε τέλος πάντων προκαλέσει η εισήγηση της κυρίας Παγώνη. Για να διευκολυνθούμε, παρακαλώ τους συναδέλφους και τις συναδέλφισες να υποβάλουν τα ερωτήματά τους στο chat. Και εμείς, η κυρία Καρακατσάνη, ο κύριος Τσιωτάκης και εγώ, θα φροντίσουμε να ομαδοποιηθούν, Δέσποινα, αυτές οι ερωτήσεις κατά κάποιον τρόπο, ώστε να είναι αποτελεσματική και η δεύτερη φάση αυτής της ημέρας. Δέσποινα, παρακαλώ, πάρε εσύ το λόγο να προλογίσεις την κυρία Παγώνη. Σας ευχαριστούμε θερμά και πάλι για την παρουσία. Ευχαριστούμε πολύ. Πράγματι έχουμε τη χαρά αλλά και την τιμή σήμερα να έχουμε κοντά μας την καθηγήτρια κυρία Μαρία Παγώνη, με την οποία επίσης γνωριζόμαστε πολλά χρόνια από τις κοινές μεταπτυχιακές μας σπουδές στο Παρίσι. Η κυρία Παγώνη, μετά τις προπτυχιακές της σπουδές στη Φιλοσοφική Σχολή, πραγματοποίησε την διδακτορική της διατριβή στο Πανεπιστήμιο Παρί Ντεκάρτ, την οποία υποστήριξε το 1994. Και από το 1995 διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της Λίλ, όπως προαναφέρθηκε από τον πρόεδρο του τμήματος, τον κ. Τσιμωδιάννη, στη Βόρεια Γαλλία, στο πεδίο των επιστημών της αγωγής. Διετέλεσε διευθύντρια του Διεπιστημονικού Κέντρου Έρευνας και Επιστημών της Αγωγής από το 2020 έως το 2024. Ειδικεύεται σε θέματα ψυχολογίας της μάθησης και της ανάπτυξης, δίνοντας έμφαση στην ηθική ανάπτυξη του παιδιού. Οι έρευνές της σχετίζονται περισσότερο με την πολιτική και ηθική αγωγή και εκπαίδευση, τις εναλλακτικές παιδαγωγικές πρακτικές, την παιδαγωγική διαμεσολάβηση, αλλά και την επαγγελματική ανάπτυξη των εκπαιδευτικών. Το θέμα της σημερινής παρουσίασης από την κυρία Παγώνη θα είναι η συνεργατική παιδαγωγική ως απάντηση στη βία στο σχολείο, και έχει ενδιαφέρον ότι αυτή η συγκεκριμένη εβδομάδα είναι και μάλιστα η 6η Μαρτίου, η αυριανή μέρα, είναι η μέρα κατά της βίας στα ελληνικά σχολεία. Φαίνεται λοιπόν ότι είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί γενικότερα και τα ελληνικά σχολεία, και θα ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την εισήγησή σας. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Συγγνώμη, ελληνικό πληθυντικό. Έχεις το λόγο. Και εγώ ευχαριστώ πολύ λοιπόν και τη Δέσποινα Καρακατσάνη και τον πρόεδρο του τμήματος και γενικά το Τμήμα Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής του Πανεπιστημίου σας. Είναι τιμή για μένα να συμμετέχω σε αυτό το κύκλο σεμιναρίων. Μου δίνεται έτσι ευκαιρία να θίξω θέματα εκπαίδευσης του πολίτη, που είναι βέβαια πρωταρχική σημασία σε μια εποχή μεγάλης κρίσης οικονομικής, πολιτικής, αλλά και ηθικής, που είναι πολύ σημαντική για όλο τον εκπαιδευτικό κόσμο, νομίζω. Θα μοιράσω την παρουσίαση, όπως μου είπε ο κύριος. Βλέπετε. Ελαχιστοποιήστε το Teams, ωραία, και προβολή παρουσίασης τώρα στο PowerPoint. Τέλεια. Βλέπουμε τα συμπεράσματα, οπότε συγγνώμη. πατήστε το πλήκτρο Home, να πάτε κατευθείαν στην πρώτη διαφάνεια. Μια λοιπόν και ο κύκλος αυτών των σεμιναρίων αφορά σύγχρονα θέματα εκπαίδευσης και εκπαιδευτικής πολιτικής, και όπως είπε και η Δέσποινα, το θέμα της βίας είναι θέμα που μας απασχολεί σε όλη την Ευρώπη, νομίζω, σήμερα στο σχολείο. Επέλεξα λοιπόν να ασχοληθώ με αυτό το θέμα και τον τρόπο αντιμετώπισης της, υποστηρίζοντας την άποψη ότι αυτό το φαινόμενο θέτει ερωτήματα
για την εκπαίδευση του πολίτη, κυρίως από την προσέγγιση μιας συνεργατικής παιδαγωγικής. Η παρουσίασή μου, λοιπόν, θα ακολουθήσει το ακόλουθο πλάνο. Κάποια ερωτήματα στην αρχή για τη θέση της βίας στο σχολείο σήμερα, ξεκινώντας από το παράδειγμα της Γαλλίας, αλλά και από κάποιες άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μία παρουσίαση των μέτρων καταστολής και ασφάλειας που προτείνονται από την κυβέρνηση της Γαλλίας για την εξασφάλιση ενός καλού σχολικού κλίματος και τα ερωτήματα που αυτά τα μέτρα θέτουν για την ηθική και πολιτική αγωγή στο σχολείο, τόσο από άποψη φιλοσοφική, ψυχολογική και παιδαγωγική. Μετά θα κάνω μια παρουσίαση των μαθητικών συμβουλίων, τα οποία θεωρώ ως θεμέλια λίθος της εκπαίδευσης στη δημοκρατία, παρουσίαση της οργάνωσης αυτών των συμβουλίων, των λειτουργιών για την εκπαίδευση του πολίτη και θα ακολουθήσει ένα παράδειγμα από μια συνεργατική έρευνα που κάναμε σε ένα σχολείο της παιδαγωγικής Φρενέ στα βόρεια της Γαλλίας, κοντά στη Λίλ, τα συμπεράσματα και κάποιες βιβλιογραφικές αναφορές και παιδαγωγικό υλικό στο τέλος. Σχετικά με τη θέση της βίας στο σχολείο σήμερα, αυτό που μπορούμε να πούμε αρχικά είναι ότι από στατιστική άποψη η αύξηση της βίας στο σχολείο δεν είναι τόσο αποδεδειγμένη, μπορούμε να πούμε ότι είναι αποδεδειγμένη τόσο στη Γαλλία όσο και στον ευρωπαϊκό χώρο. Αποτελέσματα μιας έρευνας που γίνεται κάθε χρόνο σε εθνικό επίπεδο από τη Διεύθυνση Αξιολόγησης του Υπουργείου Παιδείας στη Γαλλία και πιο συγκεκριμένα από την CIVIS, Σύστημα Πληροφορίας και Πρόνοιας της Σχολικής Ασφάλειας, δείχνουν πώς εξελίσσονται οι εκδηλώσεις περιστατικών βίας στο σχολείο. Κατά μέσο όρο καταγράφηκαν 13,7 σοβαρά περιστατικά ανά 1.000 μαθητές στα γυμνάσια και τα λύκεια το 2022-2023, έναντι 12,3 το προηγούμενο έτος. Είναι μια έρευνα που γίνεται κάθε χρόνο. Τα επαγγελματικά λύκεια έχουν το υψηλότερο ποσοστό, 20 περιστατικά ανά 1.000 μαθητές, ακολουθούμενα από τα γυμνάσια, 15,8 περιστατικά ανά 1.000 μαθητές. Όσο αφορά τα δημοτικά σχολεία και τα νηπιαγωγεία, ο αριθμός των αναφορών έφτασε τα 4,6 σοβαρά περιστατικά ανά 1.000 μαθητές το 2022-2023, έναντι 3 το προηγούμενο έτος, 2,8 το 2020-2021 και 2,4 το 2018-2019. Υπάρχει δηλαδή μια μικρή αύξηση, αλλά αυτή χρειάζεται προσοχή στην ερμηνεία της, γιατί πρόκειται για τη δήλωση περιστατικών και όχι για τα ίδια τα περιστατικά. Υπάρχει μεγάλη παρότρινση από το Υπουργείο για τη δήλωση αυτών των περιστατικών από τις διευθύνσεις των σχολείων για να γίνεται καλή καταγραφή και παρακολούθηση. Όπως επίσης, ανάλογα βλέπουμε στον κοινωνικό χώρο ότι διπλασιάστηκαν οι δηλώσεις της σεξουαλικής βίας μέσα στα νοικοκυριά μεταξύ του 2017 και του 2022. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητο ότι είναι μεγαλύτερη η συχνότητα αυτών των περιστατικών, αλλά ότι η δήλωσή τους είναι πιο ενθαρρύνεται και στον κοινωνικό χώρο. Άλλη παρατήρηση που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι οι έρευνες παρατηρούν ότι η σχολική βία σχετίζεται πολύ με συγκεκριμένες μεταβλητές, δηλαδή το κοινωνικο-οικονομικό υπόβαθρο των σχολείων, των περιοχών, αλλά και των μαθητών ή ακόμα και το φύλο. Παρατηρούμε επίσης ότι οι μορφές βίας εξελίσσονται. Σε μια πρόσφατη έρευνα που έγινε το 2021 από το Διεθνή Οργανισμό Υγείας σε 44 χώρες που βρίσκονται στην Ευρώπη, στην Κεντρική Ασία και στον Καναδά, δείχνει ότι παρά το γεγονός ότι ο σχολικός εκφοβισμός μένει σταθερός από το 2018, είναι μια έρευνα που γίνεται κάθε 4 χρόνια σε μαθητές 11, 13 και 15 ετών, ο διαδικτυακός εκφοβισμός έχει αυξηθεί σημαντικά σε σχέση με την τελευταία έρευνα που έγινε το 2018. Έτσι φαίνεται ανησυχητική η αύξηση του διαδικτυακού εκφοβισμού, με τα αγόρια να παρενοχλούν οι μαθητές τους στο διαδίκτυο σε ποσοστό 14%, ενώ πριν από 4 χρόνια ήταν 11%, τα κορίτσια σε ποσοστό 9%, ενώ ήταν 7% το 2018,
Και παράλληλα, το 15% των αγοριών και το 16% των κοριτσιών αναφέρουν ότι έχουν πέσει θύματα εκφοβισμού στο διαδίκτυο, στοιχεία που δείχνουν μια κάποια αύξηση 2 με 3 πόντους σχετικά με τα 4 τελευταία χρόνια. Άλλη παρατήρηση που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι αν και στατιστικά η βία δεν αυξάνεται, στο γαλλικό χώρο παρατηρούμε πολλές βίαιες επιθέσεις τόσο μεταξύ εφήβων, όσο και ενάντια σε καθηγητές, από τους οποίους κάποιες ήταν μοιραίες. Έτσι, τον Απρίλιο του 2024, ενδεικτικά αναφέρω, μέσα σε μια εβδομάδα έγιναν 3 τέτοια επεισόδια μεταξύ μαθητών. Μια μαθήτρια 13 χρονών δέχτηκε βίαιη επίθεση από 3 συνομιλίκους της μπροστά στο γυμνάσιό της, το Μομπελιέ. Την επόμενη, στην Τουρ, μια έφηβη 14 χρονών χτυπήθηκε επίσης πολύ βάναυσα από συμμαθητές της, που βιντεοσκόπησαν τη σκηνή πίσω από το σχολείο της. Και ένας τρίτος έφηβος, 15 χρονών, λιντσαρίστηκε βγαίνοντας από το σχολείο του στην Εσόν και τελικά υπέκυψε στα τραύματά του. Επίσης, σύμφωνα με μια έρευνα που γίνεται από το 2014, κάθε χρόνο, κατά μέσο όρο, το 12% του εκπαιδευτικού προσωπικού δηλώνουν ότι αποτελούν αντικείμενο απειλών ή προσβολών κατά την άσκηση του επαγγέλματός τους. Και το ποσοστό αυτό είναι σχεδόν διπλάσιο από ό,τι σε όλα τα άλλα επαγγέλματα. Τέλος, μπορούμε να επισημάνουμε ότι υπάρχει ένα γενικότερο συναίσθημα ανασφάλειας στο σχολείο και ιδιαίτερα στον περίγυρό του, τόσο από τους μαθητές όσο και από τους εκπαιδευτικούς. Απέναντι σε αυτή την κατάσταση, ποια μέτρα καταστολής και ασφάλειας προτείνονται από την κυβέρνηση της Γαλλίας για την εξασφάλιση ενός καλού σχολικού κλίματος. 3 μέτρα αναφέρονται στο σελίδα του Υπουργείου. Καταγραφή οποιασδήποτε μορφή βίας ή απειλής, σωματικής ή λεκτικής, όπως το είπα και προηγουμένως, υπάρχει υποχρέωση καταγραφής αυτών των καταστάσεων. Άμεση υποστήριξη και φροντίδα των θυμάτων και ενίσχυση των μέτρων ασφαλείας μέσα στα σχολεία. Ενδεικτικά κάποια μέτρα ασφαλείας πολύ πρόσφατα, που εφαρμόζονται από την αρχή της σχολικής χρονιάς. Από τον Ιανουάριο του 2025, 150 επιπλέον σχολικοί σύμβουλοι και 600 εκπαιδευτικοί βοηθοί θα προσληφθούν στα γυμνάσια και λύκεια που παρουσιάζουν αυξημένους κινδύνους από άποψη σχολικού κλίματος. Πρόταση υπό εξέταση από την κυβέρνηση για να εφαρμοστούν πειθαρχικά συμβούλια ήδη από το Δημοτικό Σχολείο. Ευνηδιαστικές έρευνες τζαντών θα οργανωθούν από την Άνοιξη, δήλωσε η Υπουργός Παιδείας το Φεβρουάριο του 2025, με αφορμή το γεγονός ότι ένας νέος 17 ετών πληγώθηκε βαριά από μαχαίρι στην αυλή του σχολείου του, στα προάστια του Παρισιού. Τέλος, πειραματική απομάκρυνση του τηλεφώνου των μαθητών στα γυμνάσια. Έχει απαγορευτεί η χρήση του τηλεφώνου από το 2018, αλλά τώρα πρόκειται για μια πειραματική απομάκρυνση του τηλεφώνου, δηλαδή τα παιδιά τα αφήνουν το τηλέφωνο μπαίνοντας στο σχολείο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και το 2024, 199 γυμνάσια εφαρμόζουν πειραματικά αυτό το μέτρο που αφορά πάνω από 50.000 μαθητές. Έτσι, παρά το γεγονός ότι στην ιστοσελίδα του Υπουργείου επισημαίνονται 7 άξονες βελτίωσης του σχολικού κλίματος, που σχετίζονται με την ποιότητα της ζωής στο σχολείο, βλέπουμε δηλαδή στρατηγική ομάδας, εξωσχολικές συνεργασίες, συνεκπαίδευση με τους γονείς, σχολική δικαιοσύνη, παιδαγωγική και συνεργασία. Τα μέτρα τα οποία πρακτικά παίρνει η κυβέρνηση είναι περισσότερο μέτρα καταστολής, απαγόρευσης και πειθαρχίας που δεν αρκούν για να λύσουν το πρόβλημα της εκπαίδευσης του αυριανού πολίτη. Ποια ερωτήματα λοιπόν μπορούμε να θέσουμε για την ηθική και πολιτική αγωγή στο σχολείο απέναντι σε αυτή την κατάσταση? Αρχικά, η ηθική και πολιτική αγωγή στο σχολείο δεν μπορεί να βασιστεί μόνο σε μέτρα πειθαρχίας και καταστολής, αλλά χρειάζεται ένα πλαίσιο που θα βοηθήσει τους εκπαιδευτικούς σε αυτό το έργο. Πρόκειται για ένα πλαίσιο αναφοράς, το οποίο βοηθάει τους εκπαιδευτικούς να οριοθετήσουν τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των μαθητών
τη θέση τους στα όργανα λήψης αποφάσεων, αλλά και τους στόχους που μπορούν να διέπουν τη συμμετοχή των μαθητών στη διαχείριση της σχολικής κοινότητας. Η υπόθεσή μου είναι ότι χρειάζεται μια διδακτική προσέγγιση του νόμου και της θεωρίας του δικαίου στο σχολείο, η οποία μπορεί να αποτελέσει τη βάση τόσο της εκπαίδευσης των εκπαιδευτικών, όσο και των μαθητών. Το πλαίσιο αναφοράς, λοιπόν, αυτό το πλαίσιο αναφοράς για την ηθική και πολιτική εκπαίδευση στο σχολείο παρουσιάζει το οποίο προτείνω παρουσιάζει τρεις άξονες. Μια προσέγγιση φιλοσοφική που σχετίζεται με το περιεχόμενο των ενιών τους οποίους θα διδάξουμε στο σχολείο, μια ψυχολογική προσέγγιση που σχετίζεται με τη γνώση που έχουμε της ανάπτυξης της ηθικής κρίσης του παιδιού και μια παιδαγωγική προσέγγιση η οποία σχετίζεται περισσότερο με το βίωμα της συλλογικής ζωής, το οποίο μπορεί την εμπειρία μπορεί να έχει το παιδί στο σχολείο από παιδαγωγική άποψη. Η φιλοσοφική προσέγγιση. Υπάρχουν δύο βασικές προσεγγίσεις του δικαίου. Η θεωρία του Hans Kelsen, ο οποίος θεωρεί ότι το δίκαιο είναι ένα σύνολο κανόνων που εκφράζονται μέσα από επίσημα κείμενα, καλά ιεραρχημένα, συνδέονται μεταξύ τους με λογικές σχέσεις και τους οποίους αρκεί να εφαρμόσουμε. Πρόκειται για μια θετικιστική προσέγγιση του δικαίου που βασίζεται στην πειθαρχία και την εφαρμογή των κανόνων κατά γράμμα. Και η θεωρία του Ρόναλντ Βόρκιν, ο οποίος προτείνει μια ερμηνευτική προσέγγιση του δικαίου, θεωρώντας ότι αυτό δεν εξαντλείται σε ένα σύστημα κανόνων, αλλά αποτελείται από αξίες, από τις οποίες η πιο θεμελιώδης είναι η δικαιοσύνη και η προστασία των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Η δουλειά του ειδικού, του δικηγόρου, του δικαστή, του θερμοθέτη, είναι να εφαρμόσει τους κανόνες, ώστε να έρθει όσο πιο κοντά γίνεται στις αρχές αξίες που διέπουν το δίκαιο. Δηλαδή, οι κανόνες δεν είναι ένας αυτός σκοπός, αλλά είναι μια αφορμή σκέψης και ανάλυσης των αξιών που θεμελιώνουν αυτούς τους κανόνες. Είναι αυτό που είπα, ότι αυτή η διαφορά είναι σημαντική γιατί μας οδηγεί να σκεφτούμε ποιο είδος δικαίου θέλουμε να εφαρμόσουμε στο σχολείο και ποια είναι η προσέγγιση των κανόνων που θέλουμε να επιλέξουμε. Οι κανόνες ως σύστημα πειθαρχίας και καταστολής που εφαρμόζονται κατά γράμμα ή οι κανόνες ως σύστημα προστασίας κάποιων αξιών, ειδικά της δικαιοσύνης και της συλλογικής ζωής και ως αφορμή προβληματισμού για τις αξίες που διέπουν τη ζωή της κοινότητας. Αυτή λοιπόν ήταν η φιλοσοφική προσέγγιση. Τώρα από ψυχολογική άποψη, εδώ αναφέρουμε στη θεωρία του Λόρανς Κόλμπερτ, έναν Αμερικάνο ψυχολόγο, ο οποίος ορίζει μια σειρά από στάδια που δείχνουν την εξέλιξη της ηθικής κρίσης του ατόμου. Αυτή η εξέλιξη βασίζεται στη διαφοροποίηση ανάμεσα στους συμβατικούς κανόνες και τις αξίες, καθώς και την αυτονομία της ηθικής κρίσης, με βάση έννοιες αξίες που γίνονται όλο και πιο γενικευμένες. Αυτή η προσέγγιση μας οδηγεί να σκεφτούμε τις αξίες που προβάλλουμε με τις πράξεις μας και τις επιλογές μας ή τα επιχειρήματά μας, να σκεφτούμε τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ τους και να τις κάνουμε αντικείμενο σκέψης τόσο για μας όσο και για τους μαθητές. Ένα παράδειγμα αυτού του μοντέλου, πριν να τον παρουσιάσω στην αφηρημένη του μορφή, παράδειγμα διαφορετικών αξιών, ας πούμε, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να δικαιολογήσουμε μια υποχρέωση ή μια επιλογή μας. Φόβος της τιμωρίας. Πρέπει να συγυρίσω το δωμάτιό μου, γιατί αλλιώς η μαμά μου θα με τιμωρήσει. Προσωπικό συμφέρον. Πρέπει να συγυρίσω το δωμάτιό μου, γιατί έτσι η μαμά θα είναι ευχαριστημένη μαζί μου και θα με πάει βόλτα. Αγάπη και συμπόνια για τον άλλον. Πρέπει να συγυρίσω το δωμάτιό μου για να βοηθήσω τη μαμά μου. Είναι ήδη αρκετά κουρασμένη. Συνέπειες στη συλλογική ζωή. Πρέπει να συγυρίσω το δωμάτιό μου γιατί ζούμε σε ένα κοινό σπίτι όπου ο καθένας συμμετέχει στην ποιότητα της συλλογικής ζωής. Υπευθυνότητα και προσωπικό δικαίωμα. Έχω το δικαίωμα να μην συγυρίσω σήμερα το δωμάτιό μου γιατί έχω πολλά μαθήματα. Δεσμεύομαι όμως να οργανώσω το χρόνο μου
ώστε να το κάνω μόλις μπορέσω. Και γενικευμένη αξία, θα συγυρίσω το δωματιό μου σήμερα, γιατί ο σεβασμός του χώρου που μένουμε είναι για μένα πρωταρχικής σημασίας. Το μοντέλο λοιπόν αυτής της ηθικής ανάπτυξης χωρίζεται σε 3 επίπεδα. Στο προσυμβατικό επίπεδο, η αξία η οποία θεμελιώνει την επιλογή του ατόμου είναι εγωκεντρική, βασίζεται ή στο φόβο της τιμωρίας ή σε μια ατομικιστική ηθική με συμφεροντολογικές ανταλλαγές, είναι το στάδιο 1 και 2. Στο συμβατικό επίπεδο, οι αξίες που θεμελιώνουν τις επιλογές μας είναι αυτές είτε της ηθικής διαπροσωπικής συμμόρφωσης στο στάδιο 3, είτε μιας ηθικής κοινωνικής συνήθισης του συνόλου, του κοινωνικού συνόλου στο στάδιο 4, ή στο μετασυμβατικό επίπεδο, η διαφοροποίηση ανάμεσα στις αξίες και το συμβατικό επίπεδο και η αναφορά στα δικαιώματα του ανθρώπου ή σε κάποιες καθολικές γενικευμένες αξίες, στην ηθική των καθολικών αρχών, που είναι το στάδιο 6. Αυτή η θεωρία της ηθικής ανάπτυξης δεν μας ενδιαφέρει από άποψη της ιεράρχησης των σταδίων. Αυτό που είναι σημαντικό δεν είναι ποιο είναι πιο πριν και ποιο είναι μετά, αλλά ότι μπορεί να βοηθήσει, να είναι ένα εργαλείο που να βοηθήσει τον εκπαιδευτικό να διαφοροποιήσει ο ίδιος τα διάφορα επιχειρήματα που προβάλλονται από τους μαθητές και να θέσει τους παιδαγωγικούς τους στόχους για τις έννοιες που πρέπει να γίνουν αντικείμενα στοχασμού για τους μαθητές. Υπάρχει παιδαγωγικό υλικό, για παράδειγμα, της Claudine Leleu, στο οποίο αναφέρθηκα στην προηγούμενη διαφάνεια, που βασίζεται σε ηθικά διλήμματα και κάνει τους μαθητές να αναλύσουν τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που έχουν σε κάθε κατάσταση και τις επιλογές που τους δίνονται. Σε κάθε περίπτωση, εκείνο που φαίνεται από αυτό το μοντέλο είναι ότι ο φόβος της τιμωρίας δεν είναι επαρκές εργαλείο ηθικής ανάπτυξης. Αυτή λοιπόν ήταν η ψυχολογική προσέγγιση και τώρα φτάνουμε στην παιδαγωγική προσέγγιση, όπου αναφέρομαι ιδιαίτερα στη συνεργατική παιδαγωγική, την οποία γνώρισα ιδιαίτερα στη Γαλλία, μέσα από την παιδαγωγική Φρενέ, αλλά και στην Ελλάδα με τη δουλειά που γίνεται από το Σκασιαρχείο, και η οποία βασίζεται στη σύγχρονη της προσέγγιση σε 3 αρχές που διέπουν την αγωγή του πολίτη. Στόχευση στις αξίες της συνεργασίας και της συλλογικότητας και όχι του ανταγωνισμού ή του προσωπικού συμφέροντος. Θα έλεγα μάλιστα συνειδητή στόχευση στις αξίες της συνεργασίας και της συλλογικότητας, οι οποίες είναι ένας από τους βασικούς στόχους της εκπαίδευσης του εκπαιδευτικού. Ανάπτυξη του κριτικού πνεύματος των μαθητών απέναντι στην κοινωνία, την πολιτική και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και έμφαση στην επαγγελματική ηθική των εκπαιδευτικών, η οποία επαγγελματική ηθική περιλαμβάνει αρμονία θεωρίας και πράξης, προσπαθώ να κάνω ό,τι λέω, εφαρμογή των κανόνων της συλλογικής ζωής που ορίζονται από τους κανονισμούς και τα συμβούλια, αναγνώριση και σεβασμός των προτάσεων και των αναγκών των μαθητών και κινητοποίηση για την υλοποίησή τους. Τα μαθητικά συμβούλια είναι βασικό στοιχείο της παιδαγωγικής, της συνεργατικής αυτής παιδαγωγικής. Πώς οργανώνονται, κάποιοι άξονες που οργανώνουν τα μαθητικά συμβούλια, η τακτικότητα, μια φορά τη βδομάδα ή και κάθε 15 μέρες, συνάντηση όλης της τάξης με την παρουσία του δασκάλου, καθηγητή, διαχείριση του συμβουλίου από μαθητές που έχουν αυτή την υπευθυνότητα και άλλες υπευθυνότητες των μαθητών που οργανώνουν το συμβούλιο και γενικότερα τη ζωή της τάξης, υπεύθυνος για την καθαριότητα, υπεύθυνος για το δανεισμό παιδαγωγικού υλικού κτλ. Διάφορες κατηγορίες ομιλίας, κάνω κριτική, μου αρέσει, συγχαίρω, προτείνω. Περιορισμός επίσης του χρόνου ομιλίας με τη βοήθεια μιας κλεψίδρας που καθορίζει συγκεκριμένο χρόνο ομιλίας για να δοθεί σε όλους τους μαθητές η δυνατότητα να εκφραστούν και τελικά λήψη αποφάσεων με ψηφοφορία.
εκείνο που είναι ενδιαφέρον με τα μαθητικά συμβούλια είναι ότι έχουν 3 λειτουργίες οι οποίες βρίσκονται σε σχέση μεταξύ τους. Αρχικά μια λειτουργία θεσμοθέτησης, γιατί στα συμβούλια παίρνονται αποφάσεις σχετικά με τους κανονισμούς της σχολικής ζωής, τον εσωτερικό κανονισμό, τις κανόνες της τάξης ή άλλες αποφάσεις που αφορούν κυρώσεις ή ακόμα την οργάνωση της σχολικής ζωής. Και εδώ οι έννοιες που θίγονται είναι η έννοια του δικαιώματος και της υποχρέωσης, η εκπαιδευτική κοινότητα, η θεμελιώση των κανόνων σε αξίες, η οργάνωση των κυρώσεων και επίσης η έννοια της ψήφου. Έχουν επίσης μια λειτουργία οργάνωσης της σχολικής ζωής και εμπειρίας. Οι κανόνες δηλαδή θεσμοθετήθηκαν και μετά εκείνο που είναι σημαντικό είναι αν αυτοί οι κανόνες είναι πραγματικά λειτουργικοί για να οργανώσουν την σχολική ζωή. Και βέβαια όσο πιο μικρή είναι η μείωση της απόστασης μεταξύ της θεσμοθέτησης και της πράξης, τόσο πιο πολύ οι κανόνες αυτοί βοηθάνε στην οργάνωση της κοινωνικής ζωής. Και εκεί οι έννοιες που φύγονται είναι η σημασία και η καταλληλότητα των κανόνων, η έννοια της σύγκρουσης και τα συναισθήματα ασφάλειας, αναγνώρισης ή δικαιοσύνης, τα οποία αισθάνονται οι μαθητές, οι οποίοι φέρνουν αυτά τα προβλήματα για συζήτηση μέσα στο Συμβούλιο. Και μέσα από την ανάλυση της εμπειρίας φτάνουμε στην 3η λειτουργία του Μαθητικού Συμβουλίου, που είναι μια λειτουργία συζήτησης και προβληματισμού και οικοδόμησης κάποιων ενιών. Και εκεί οι έννοιες που θίγονται και διαφοροποιούνται είναι η έννοια της δημόσιας ή της ιδιωτικής σφαίρας. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα πάντα μέσα στο Συμβούλιο ή όχι. Η έννοια του ατομικού και του συλλογικού, η αυτονομία και η υποχρέωση, ή ακόμα η ελευθερία και η δικαιοσύνη. Όσο πιο και ανάλογα με αυτόν τον προβληματισμό και τις συζητήσεις, γι' αυτό φαίνεται δεξιά η ευελιξία και η εξέλιξη των κανόνων, η θεσμοθέτηση μπορεί να αλλάξει και να υπάρχει μια εξέλιξη των κανόνων που αποφασίζονται από την τάξη. Όσο πιο δυναμικός είναι ο κύκλος αυτών των 3 λειτουργιών, τόσο πιο καλά λειτουργεί η δημοκρατία στο σχολείο. Για παράδειγμα, θα αναφερθώ σε μια συνεργατική έρευνα του πώς, οργανώνουν οι δάσκαλοι στα πλαίσια της συνεργατικής παιδαγωγικής αυτό το Συμβούλιο και τι είναι σημαντικό για αυτούς κατά την οργάνωση ενός τέτοιου συμβολίου. Θα αναφερθώ σε μια συνεργατική έρευνα η οποία έγινε με βάση 8 συνεργατικά συμβούλια μιας τάξης με μεικτές ηλικίες, ήταν 3η και 4η δημοτικού, οι οποίες βιντεοσκοπήθηκαν επί 2 συνεχόμενες χρονιές. Η έρευνα περιλαμβάνει την εξής μεθοδολογία: αρχικά πραγματοποίηση του συμβουλίου, το οποίο βιντεοσκοπήθηκε, μετά αναπαραγωγή του φιλμ σε 3 αντίγραφα, ένα για τον ερευνητή, ένα για το δάσκαλο της τάξης και ένα για ένα πεπειραμένο συνταξιούχο εκπαιδευτικό που ήταν επιμορφωτής στην παιδαγωγική Φρενέ. Είμαστε δηλαδή 3 που συμμετάχαμε σε αυτή τη συνεργατική έρευνα. Τα 3 μέλη της ομάδας, αφού είδαν κατηδία το φιλμ, συναντήθηκαν μετά από 1 με 3 εβδομάδες για την πραγματοποίηση της συνέντευξης. Η οδηγία που τους είχε δοθεί ήταν η ακόλουθη: να εντοπίσετε τις στιγμές που σας φαίνονται σημαντικές για τη δραστηριότητα των μαθητών ή του δασκάλου όσον αφορά το ρόλο του Συμβουλίου στην εκπαίδευση του πολίτη. Ένα ερώτημα πολύ γενικό, το οποίο ήταν η βάση της συζήτησης. Ο στόχος είναι να προσδιορίσετε σε τι συνίσταται η συνεργασία του δασκάλου, η εργασία του δασκάλου, στο πλαίσιο των συμβουλίων της τάξης και ποια είναι η μάθηση, ποιος είναι ο στόχος μάθησης κατά διάρκεια αυτών των συμβουλίων. Η ρόλη των μελών της ομάδας είναι η ακόλουθη. Ο δάσκαλος της τάξης σχολιάζει πρώτος τη δραστηριότητά του και τη δραστηριότητα των μαθητών, σύμφωνα με την οδηγία που δώσαμε. Ο εκπαιδευτικός επιμορφωτής σχολιάζει με τη σειρά του, γεγονός που προκαλεί συνήθως μια σημαντική συζήτηση
παίζει ένα σημαντικό ρόλο κινητήριας δύναμης για την ανάπτυξη του προβληματισμού σε σχέση με όσα συνέβησαν στην τάξη. Η άποψή του δηλαδή είναι σημαντική. Ο ερευνητής παρεμβαίνει προπάντων για να διασαφηνίσει ή να εμβαθύνει επί των λεγόμενων, να επαναδιατυπώσει ή να ζητήσει διευκρινήσεις σύμφωνα με τη μεθοδολογία μιας κλινικής χρήσης των ερωτημάτων. Ο στόχος είναι διπλός. Στόχος παραγωγής γνώσεων πάνω στις αρχές που διέπουν την ανάλυση ενός συμβουλίου τάξης για ένα πεπειραμένο εκπαιδευτικό, ειδικό στην παιδαγωγική φρενέ, και στόχος επιμόρφωσης του νέου δασκάλου που βρίσκεται στα πρώτα βήματα εφαρμογής της παιδαγωγικής φρενέ. Η γνώση, η ανάλυση αυτών των συμβουλίων της τάξης ήταν πολύ σημαντική για μας, γιατί οι καθηγητές δεν είναι εκπαιδευμένοι στο πώς να οργανώσουν αυτά τα συμβούλια και η άποψη του πεπειραμένου εκπαιδευτικού ήταν πολύ σημαντική για να καταλάβουμε πώς οργανώνει αυτά τα συμβούλια και τι είναι σημαντικό για αυτόν. Η έρευνα έδειξε ότι τα γνωστικά σχήματα που οργανώνουν τις παρεμβάσεις του εκπαιδευτικού επιμορφωτή συνοψίζονται στο ακόλουθο ερώτημα. Πώς το Συμβούλιο της Τάξης συμβάλλει στην ανάπτυξη του μαθητή? Ο εκπαιδευτικός απαντάει σε αυτό το ερώτημα με τις ακόλουθες σταθερές αρχές που οργανώνουν τις παρεμβάσεις του. Πρώτη αρχή, ενθάρρυνση του προβληματισμού και των ερωτημάτων του μαθητή, ώστε να γίνει ενεργός παρατηρητής του περιβάλλοντός του. Σύμφωνα με τις αρχές παιδαγωγικής φρενές, στις οποίες αναφέρθηκα προηγουμένως. Ανάλυση επίσης του κινήτρου, της υποκειμονικότητας του δράστη, των συναισθημάτων του και των στάσεών του. Θεσμοποίηση και γενίκευση των ενιών, ώστε να μπορούν να μεταφερθούν σε άλλα πλαίσια. Αναφέρεται περισσότερο στη λειτουργία της συζήτησης και του προβληματισμού. Και τέλος, επιβεβαίωση της ειλικρίνειας του μαθητή. Θα δώσω κάποια παραδείγματα για κάθε μία από αυτές τις αρχές. Ενθάρρυνση του προβληματισμού και των ερωτημάτων του παιδιού. Η ενθάρρυνση του προβληματισμού αυτού εντάσσεται στα πλαίσια των βασικών αρχών της παιδαγωγικής φρενέ και εγκαθιστά ένα διαχωρισμό, όπως είπα, ανάμεσα στο σχολείο και την κοινωνία. Με αυτή την έννοια, μία από τις βασικές αρχές του σχολείου είναι να φτιάξει πολίτες ικανούς να παρατηρούν το περιβάλλον τους. Η εκπαίδευση, λοιπόν, αποσκοπεί στην συνειδητοποίηση του παιδιού ως δράστη και αυτή η συνειδητοποίηση είναι μέρος της ανάπτυξής του. Ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη του πεπειραμένου εκπαιδευτικού, είτε θέλουμε τα παιδιά να εκφραστούν, και αυτό είναι όλο, δηλαδή το Συμβούλιο της Τάξης δεν είναι απλώς ένα χώρος έκφρασης, αυτό θέλει να πει, είτε θέλουμε να εργαστούν, είναι ένας χώρος δουλειάς και σκέψης, και αν εργαστούν, τότε θα τα δούμε να εξελίσσονται. Θα εξελιχθούν ως προς τη συμπεριφορά τους ή ως προς την οικοδόμηση κάποιων ενιών. Δεύτερος άξονας, θεματοποίηση και γενίκευση των ενιών, ώστε να μπορούν να μεταφερθούν σε άλλα πλαίσια. Ο έμπειρος εκπαιδευτικός επιμένει στην ανάγκη να δημιουργήσουμε μια εμπειρία μέσα στο σχολείο, η οποία θα επιτρέψει το μαθητή να στηριχθεί επάνω σε αυτήν με σταθερό τρόπο, για να μπορέσει στη συνέχεια να γίνει παρατηρητής του περιβάλλοντος έξω από το σχολείο. Ένα απόσπασμα από τη συνέντευξή του: αν έκανες μια κουβέντα πάνω στη ζωγραφική, η ερώτηση θα ήταν γιατί ένας ζωγράφος ζωγραφίζει αντί, ας πούμε, να πάει στο εργοστάσιο. Τότε είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα μιλούσαν για την εμπειρία που έχουν πάνω στη ζωγραφική. Θα ήταν δύσκολο να μην αναφερθούν σε αυτήν. Είναι η άποψη του παιδιού. Πρέπει να δεις ποια είναι η άποψή του για να μπορέσει να στηριχτείς πάνω της με σταθερό τρόπο και μετά να δεις τι απόσταση μπορούν να πάρουν από αυτήν, και αυτό αφορά το κάθε τι που κάνουν. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αν θέλουμε τα παιδιά να ανακαλύψουν την τέχνη, τη ζωγραφική, η ιδέα μας είναι να τα βάλουμε να ζωγραφίσουν, ώστε όταν θα πάνε να δουν τους ζωγράφους, να έχουν ήδη μια εμπειρία και να μπορέσουν να αναλύσουν τη ζωγραφική τους. Εμείς γι' αυτό τα βάζουμε να δουλέψουν πάνω στα δικά τους έργα, ώστε όταν τους παρουσιάζουμε μια ζωγραφική, να έχουν μια δυναμική αντίδραση, να έχουν κάτι να πούν. Άμα αποδείχνει τη σημασία του βιώματος μέσα στο σχολείο.
Τρίτος άξονας οργάνωσης του Συμβουλίου, η ανάλυση της υποκειμενικότητας του δράστη, των κινήτρων του, των συναισθημάτων του και των στάσεών του. Για να αναλύσει ένα πρόβλημα που τίθεται από τους μαθητές, ο έμπειρος δάσκαλος προτείνει στον συνάδελφό του να μην επιμένει μονάχα στις συνέπειες της ενέργειας, στις συνέπειες του περιστατικού στο οποίο αναφέρονται, το οποίο καταλήγει σε μια ηθικολογία που δεν αγγίζει πραγματικά τους μαθητές, αλλά να το δει από την άποψη του δράστη, την υποκειμενικότητά του και τα κίνητρά του. Και εδώ θα αναφερθώ σε ένα απόσπασμα. Αρχικά είναι το απόσπασμα από το Συμβούλιο και μετά είναι το απόσπασμα από τη συνέντευξη. Το απόσπασμα από το Συμβούλιο, λοιπόν, στο οποίο θα αναφερθεί μετά η συνέντευξη, είναι η εξαφάνιση του χαρτιού της τουαλέτας. Τα παιδιά μιλάνε εδώ, οι μαθητές. Ο λέει, εγώ και ο Ζεντ κάνουμε κριτική στον Ars, γιατί τον είδαμε να πετάει το χαρτί της τουαλέτας από το δεύτερο όροφο και αυτό δεν είναι καλό, γιατί τώρα όταν πάμε στην τουαλέτα του δεύτερου ορόφου δεν υπάρχει χαρτί. Ζήτα, και εγώ κάνω κριτική στον Ι, γιατί λέει ότι εγώ και ο Ο πετάξαμε το χαρτί της τουαλέτας. Β, εγώ λέω ότι μια φορά ήταν ο Δέλτα και μετά ήταν κάποιος άλλος. Δεν ξέρω λοιπόν πόσοι ήταν, αλλά νομίζω ότι ήταν 2. Λέει, εγώ ήμουν με τον Λάμδα και τον Ο και τον είδαμε την τελευταία φορά που ήταν δίπλα στο παράθυρο. Άρχιζε να κάνει έτσι, σηκώνει τα χέρια σαν να θέλει να πιάσει κάτι. Και μετά μόλις μας είδε άρχισε να κατεβαίνει προς τα σκαλιά και έμεινε εκεί για πολλή ώρα. Λάμδα, εγώ νομίζω ότι είναι αλήθεια. Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι έτσι έγινε. Εγώ και η Λέη και εσύ τον είδαμε και όταν θελήσαμε να το πούμε στο δάσκαλο και μετά ανεβήκαμε ήταν ακόμα εκεί. Και νομίζω ότι περίμενε για να το κάνει. Εγώ λέω ότι είναι αλήθεια, γιατί στην αρχή, όταν ανέβηκα, υπήρχε ακόμα χαρτί. Τουαλέτας και μετά είδα τον Ήτα να ανεβαίνει, να πηγαίνει προς την τουαλέτα. Σκέφτηκα γιατί πηγαίνει συνέχεια στην τουαλέτα, θέλει να κατουρίσει και ίσως να είναι και αλήθεια ότι αυτός ήταν. Δάσκαλος, ποια είναι τώρα η συνέπεια αυτού του προβλήματος? 3 μεγάλα ρολά ρίχτηκαν από το παράθυρο. Ένα ρολό στοιχίζει πάνω από 10 ευρώ. Τι συμβαίνει τώρα στην τουαλέτα? Δεν μπορούμε πια να πάμε. Δάσκαλος, μπορούμε να πάμε, αλλά δεν υπάρχει πια χαρτί. Οπότε είναι ή δεν είναι καλό το ότι δεν υπάρχει πια χαρτί? Δεν είναι καλό. Τώρα δεν υπάρχει πια χαρτί και η μόνη λύση που βρήκαμε, αφού δεν μπορούμε να βρούμε ποιος το έκανε και επιπλέον συνεχίζει, και αν είναι πολύ, δεν είναι και πολύ μεγάλη εξυπνάδα, η μόνη λύση που βρήκαμε είναι να βγάλουμε τελείως το χαρτί της τουαλέτας. Εγώ προτείνω ότι αφού λένε πολλοί ότι ήταν ο Ήτα, να του βάλουμε μια προειδοποίηση και να τον παρακολουθούμε λίγο περισσότερο. Δάσκαλος, δεν υπάρχει πια χαρτί τουαλέτας. Όμικρον, εγώ τον είδα και τον ρώτησα τι κάνει και δεν μου είπε. Ρο. Ο Σίγμα με ρώτησε αν ήταν ο Ζήτα και εγώ λέω ότι δεν ήταν ο Ζήτα, γιατί δεν φτάνει καν να ακουμπήσει το παράθυρο, ακόμα και να ανέβει πάνω στη λεκάνη, είναι πολύ κοντός. Και μετά ο Σίγμα μου είπε, εσύ είσαι, και πήγε προς τα πάνω. Δάσκαλος, γιατί μιλήσαμε λοιπόν τώρα? Μιλήσαμε για το ότι πετάμε το χαρτί της τουαλέτας και επίσης καμιά φορά πλημμυρίζει. Μια φορά πήγα και υπήρχε μια λίμνη νερό και το παράθυρο ήταν ανοιχτό και το έκλεισα. Δάσκαλος, τι αφορά το πρόβλημα του χαρτιού της τουαλέτας? Όμικρον, εγώ νομίζω ότι είναι σπατάλη και μετά το χαρτί της τουαλέτας τελειώνει αργά. Και εγώ νομίζω ότι λιώνει αργά. Και εγώ νομίζω ότι δημιουργεί μόλυνση. Και μετά δεν είναι καλό. Και μετά κι εγώ τον είδα. Δάσκαλος, δεν μιλάμε τώρα για το τι είδαμε. Μιλάμε για το τι μιλήσαμε γενικότερα. Τι αφορά αυτό το πρόβλημα? Αφορά τον σύλλογο, γιατί το σχολείο πληρώνει και μετά τα λεφτά μας λείπουν. Τι είναι λοιπόν ο σύλλογος, ποιον αφορά? Αφορά το σχολείο. Και ποιος είναι το σχολείο? Οι μαθητές. Είμαστε όλοι, μας αφορά όλους. Είναι ο σεβασμός όλος. Είναι ζήτημα σεβασμού. Σεβασμό των πραγμάτων που ανήκουν στον καθένα και σε όλους. Τα πράγματα που ανήκουν στη συλλογικότητα, όμικρον. Οκ. Και τελειώνει η συζήτηση πάνω σε αυτό το επεισόδιο. Μετά λοιπόν, κατά την συνέντευξη που έχουμε με τους δύο δασκάλους, λέει ο δάσκαλος, δεν ξέρω αν ήμουν λίγο μαλθακός εδώ.
Και του λέει ο εκπαιδευτικός, υπόθηκε, είναι καλό, είπες, γιατί μιλήσαμε. Ο Β μιλάει για μόλυνση. Περνάμε λίγο παραπάνω, όχι πάρα πολύ, αλλά ό,τι πρέπει. Πρέπει την άλλη φορά που κάποιος θα σκάσει ένα μπαλόνι ή που θα σπάσει ένα αθλητικό εξοπλισμό, θα του πεις, πρόκειται για πράγματα που ανήκουν σε όλους, για συλλογικό υλικό. Ανήκει σε όλους. Οπότε δεν ανήκει σε κανέναν, γιατί μπορούμε μια χαρά να πούμε. Ανήκει λοιπόν σε όλους ή δεν ανήκει σε κανέναν. Γιατί μπορεί κανείς να πει, δεν είναι δικό μου. Ξέρεις, στην τάξη μου είχαμε απαγορέψει τις τσίχλες. Όχι γιατί δεν είναι ευγενικό, αλλά γιατί δεν είχαν όλοι. Και έτσι αυτοί που δεν είχαν, ζήλευαν αυτούς που είχαν. Και εδώ το ερώτημα θα μπορούσε να είναι, ποιος θα ήθελε να ξετυλίξει το χαρτί της τουαλέτας από το παράθυρο του σχολείου μέχρι κάτω. Γιατί εντάξει, μπορεί να το δεις από ηθική άποψη. Δηλαδή να αναφερθεί στις υλικές επιπτώσεις. Αλλά είναι και η άποψη του δράστη. Και εγώ θα ήθελα να το κάνω. Αλλά γιατί συγκρατιέμαι. Και γιατί δεν το κάνουν όλοι. Και θα τιμωρήσουμε κιόλας. Γιατί είναι απαραίτητο να τιμωρήσουμε. Πάντα αναρωτιέμαι για αυτή την ηθική θεώρηση των πραγμάτων που τη θεωρούμε σχεδόν ευνόητη. Ενώ στην ουσία δεν είναι καθόλου. Και μετά, κάποια άλλη μέρα, στα καλλιτεχνικά, μπορεί να σκαρφαλώσουμε όλη στη σκεπή και να κολλήσουμε σε όλους τους τοίχους του σχολείου χαρτιά της τουαλέτας, γιατί όχι στα πλαίσια ενός καλλιτεχνικού σχεδίου. Το ερώτημα λοιπόν είναι γιατί δεν το κάνουμε όλοι σε αυτή την περίσταση. Είναι το θέμα της απαγόρευσης. Έχεις ένα πεδίο ελευθερίας και το ερώτημα είναι πώς το διαχειρίζεσαι. Δάσκαλος, έτσι που το λες είναι ενδιαφέρον, αλλά όταν τους βλέπεις, δεν μπορώ να φανταστώ ότι μεγάλο μέρος των μαθητών μπορεί να φτάσει σε τόσο αφηρημένη σκέψη, ότι μπορεί να φτάσει σε τέτοιο συλλογισμό, χωρίς από πίσω να υπάρχει μια δικαιολόγηση της πράξης. Ενώ όταν ο δάσκαλος πει αυτό είναι άσχημο, είναι σημαντικό, ακόμα και αν στην ουσία δεν είναι και τόσο άσχημο. Εκπαιδευτικός επιμορφωτής. Και από την άλλη, όντως δεν είναι και τόσο φοβερό, γιατί έτσι κι αλλιώς την άλλη μέρα θα υπάρχει χαρτί της τουαλέτας και ακόμα και αν καταλήξουμε να κλείσουμε τις τουαλέτες, δεν θα πειράξει και πολύ τα παιδιά. Για παράδειγμα, την πρώτη χρονιά έγιναν κλοπές στο σχολείο. Έγιναν το μεσημέρι, γιατί στην αρχή θέλαμε να είναι τα πάντα ανοιχτά στο σχολείο και να κυκλοφορούμε ελεύθερα. Και μετά από αυτό που έγινε, ανακοινώσαμε επίσημα στις τάξεις ότι θα τις κλειδώναμε κάθε φορά που θα βγαίναμε. Και εμείς νομίζαμε ότι θα τα πείραζε τα παιδιά, αλλά ζουν σε ένα περιβάλλον όπου όλα είναι κλειδωμένα. Οπότε δεν τα πείραξε. Αυτός ήταν λοιπόν ο διάλογος πάνω στα κίνητρα, στη σημασία της ανάλυσης των περιστατικών, όχι τόσο με βάση τις συνέπειες, που έτσι κι αλλιώς είναι σημαντικές, αλλά δίνουν ένα ηθικολογικό χαρακτήρα στο συλλογισμό, ενώ ο επιμορφωτής εκπαιδευτικός προτείνει μια συζήτηση που βασίζεται περισσότερο στα κίνητρα του δράστη και στη συζήτηση πάνω στο τι σημασία έχουν αυτά τα κίνητρα για τη συλλογική ζωή. Και ο τέταρτος άξονας είναι η επιβεβαίωση της ειλικρίνειας του μαθητή. Ο επιμορφωτής εκπαιδευτικός θεωρεί ότι είναι σημαντικό να εμβαθύνουμε στο λόγο του μαθητή για να δούμε από πού έρχεται και πού στοχεύει. Για να δούμε σε ποιο βαθμό η άποψη που εκφράζει προέρχεται από τους ενηλίκους, την οικογένεια, τα μέσα ενημέρωσης ή ακόμα και από τον καθηγητή τον ίδιο. Του λέει, βλέπεις, μπορείς να δεις για παράδειγμα αν δεν δανείζονται στοιχεία από κοινοτή πίεση ή αν υπάρχουν πρωτότυπες ιδέες αυτά που λένε. Μήπως πρόκειται για ιδέες που τις έχουμε ήδη ακούσει σε κάποια εκπομπή στην τηλεόραση ή διαβάσει στις εφημερίδες. Δηλαδή το να παίρνουν αποφάσεις, να παίρνουν αποστάσεις από κάποιες στερεότυπες σκέψεις που προβάλλονται ειδικά από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι μια συνεδρία όπου μια μαθήτρια παίρνει το λόγο στην αρχή του συμβουλίου, όταν πρόκειται για το μου αρέσει, δεν μου αρέσει, για να πει ότι αγαπάει πολύ το δάσκαλο, γιατί είναι καλός και εξηγεί πολύ ωραία. Το σχόλιο λοιπόν του επιμορφωτή είναι το ακόλουθο. Συχνά προβληματίζομαι για τις επιπτώσεις που έχουν στα παιδιά η τηλεόραση, τα τηλεπαιχνίδια, όπου βλέπουμε ανθρώπους που εκμυστηρεύονται μπροστά στην κάμερα και μιλάνε για τα συναισθήματά τους.
Οπότε αναρωτιέμαι μήπως κάποια παιδιά χρησιμοποιούν το Συμβούλιο για να εξυπηρετήσουν άλλους σκοπούς. Ίσως το μου αρέσει δεν μου αρέσει θα έπρεπε να αφορά μόνο τις δραστηριότητες της τάξης. Τι βοηθάει να μεγαλώσει αυτό που λέει. Οπότε αναρωτιέμαι πάνω στο ρόλο του Συμβουλίου. Στη Βουλή οι άνθρωποι παίρνουν το λόγο για να εκφράσουν τα συναισθήματά τους. Ήταν λοιπόν η τελευταία αρχή στην οποία βασίστηκε η ανάλυση του Συμβουλίου αυτού του επιμορφωτή καθηγητή. Και εδώ βλέπουμε συνοπτικά το πώς μπορεί από παιδαγωγική αλλά και διδακτική άποψη το Μαθητικό Συμβούλιο να αποτελέσει ένα εργαλείο μάθησης. Στο κέντρο είναι οι δράσεις του Συμβουλίου. Παρουσιάζουμε ένα πρόβλημα, προτείνουμε μια κύρωση, μια δράση, ένα κανόνα και ψηφίζουμε. Το οποίο σχετίζεται με την ηθική σφαίρα, με τις έννοιες, όπως είπαμε, του ατομικού, του δημόσιου, του συλλογικού, της αυτονομίας, με την νομική σφαίρα, με τους κανόνες, τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις, και την πολιτική σφαίρα, δηλαδή με την άσκηση και τα κατάχρηση των αρμοδιοτήτων ή ακόμα με τη μονιμότητα και την εξέλιξη των θεσμών μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες. Επάνω βλέπουμε με πορτοκαλί χρώμα τις πολιτικές και παιδαγωγικές διαστάσεις, πώς το Συμβούλιο της Τάξης συμβάλλει στην ανάπτυξη του παιδιού. Και κάτω βλέπουμε τις διδακτικές, από διδακτική άποψη, ποιες έννοιες δηλαδή πώς μπορούν να γίνουν αντικείμενο επεξεργασίας και μάθησης κάποιες έννοιες μέσα από την κατηγοριοποίηση των καταστάσεων, τη θερμοποίηση, τον προβληματισμό ή τη διαχείριση του χρόνου. Νομίζω ότι τελείωσε ο χρόνος μου. Κάποια τελικά συμπεράσματα. Η ηθική και πολιτική εκπαίδευση του παιδιού και του εφήβου δεν μπορούν να περιοριστούν σε μέτρα καταστολής και πειθαρχίας. Αυτή η εκπαίδευση έχει ηθικές, πολιτικές και νομικές διαστάσεις, οι οποίες μπορούν να βασιστούν, να αποτελέσουν ένα πλαίσιο αναφοράς, το οποίο βασίζεται σε 3 προσεγγίσεις: φιλοσοφική, ψυχολογική και παιδαγωγική. Τα μαθητικά συμβούλια είναι ο βασικός άξονας μιας συνεργατικής παιδαγωγικής και εκπαίδευσης της δημοκρατίας. Και επίσης να σκεφτούμε λίγο σε αυτή τη δικασία και τη σχέση μεταξύ έρευνας και εκπαιδευτικής πρακτικής, όπως το τελευταίο παράδειγμα που αναφέρθηκα, που θα επιτρέψει από τη μια στους εκπαιδευτικούς να αναλύσουν τις πρακτικές τους και να ενταχθούν σε ένα πνεύμα διαβίου ανάπτυξης και εκπαίδευσης, και από την άλλη στην έρευνα να θεμελιώσει τα συμπεράσματά της πάνω στην εκπαιδευτική πράξη και πραγματικότητα. Και κάποιες αναφορές σε διαλέξεις που έχουν σε δουλειές που γίνονται στην Ελλάδα, διαλέξεις που οργανώθηκαν από τη ΔΟΕ, πάνω σε θέματα συνεργατικής παιδαγωγικής και εκπαίδευσης του πολίτη. 2 ομιλίες του Φιλίπ Μεριό το 2022 και πρόσφατα στις 15 Φεβρουαρίου του 2025, πάνω στην εκπαίδευση στη δημοκρατία και τις συνεργατικές πρακτικές μάθησης και διδασκαλίας. Η δουλειά επίσης του Γιώργου Μόσχου, που ήταν βοηθός συνήγορος του παιδιού και μέλος της πρωτοβουλίας για το άρθρο 12 για τα δικαιώματα του παιδιού, τη δουλειά που κάνουν για τα συμβούλια της τάξης, και το βιβλίο που έχουν πάνω στη συνέλευση των παιδιών, τα πρώτα βήματα άσκησης στη δημοκρατία, το οποίο είχε δημοσιευτεί πριν από μερικά χρόνια, μαζί με τη συνεργασία της Ασπασίας Καλησόρας, και κάποια βιβλιογραφία από τις δουλειές που έχουμε κάνει στη Γαλλία πάνω στην παιδαγωγική φρενέ, και ειδικά στο Πανεπιστήμιό μας στη Λίλ, και κάποιες αναφορές επίσης στην συνεργατική έρευνα, στη συνεργασία δηλαδή με τους εκπαιδευτικούς και τους άλλους παράγοντες εκπαίδευσης των παιδιών, με τις επιστήμες της αγωγής. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία, κυρία Παγώνη, για αυτή την εξαιρετική ομιλία. Μας βάλατε στο πλαίσιο, στο θεωρητικό πλαίσιο, αλλά και μας δώσατε και παραδείγματα πολύ συγκεκριμένα από την εκπαιδευτική πράξη, από την έρευνα, από το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει στην Γαλλία και μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις και συσχετίσεις και με το ελληνικό περιβάλλον. Αναδείχθηκαν με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο η συνεργατική παιδαγωγική και τα όρια, οι δυνατότητες χρήσης της στο πλαίσιο και της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης ως ένα εργαλείο, από ό,τι διαπιστώνουμε, καλλιέργειας του πολίτη, ανάπτυξη του πολίτη, μάθησης. Κράτησα διάφορα πράγματα από αυτά που σημειώσατε, που αναφέρατε. Καλλιέργειας μιας κριτικής αντίληψης και διδασκαλίας. Εργαλείο ανάλυσης της κοινωνικής και πολιτικής πραγματικότητας. Και πράγματι θεωρώ ότι είναι η απάντηση σε μια λογική τιμωρίας, καταστολής, πειθάρχησης που εφαρμόζεται όχι μόνο στη Γαλλία αλλά και στην Ελλάδα. Δεν θέλω να πάρω πολύ το χρόνο και θα με ενδιαφέρει πολύ να αναπτυχθεί περισσότερο. Να πω επίσης ότι για το ελληνικό κοινό που ίσως δεν διαβάζει γαλλικά, η κυρία Παγώνη έχει επιμεληθεί ένα τόμο το 2007 στα σύγχρονα θέματα, που ήταν αφιερωμένο όλο αυτό το τεύχος στην έρευνα που είχε γίνει από το τμήμα της Μαρίας και την ερευνητική ομάδα, δεν θυμάμαι τώρα, Μαρία, ακριβώς πώς ήταν ο τίτλος, της ερευνητικής ομάδας του Laboratoire, και είναι όλο στα ελληνικά, οπότε θα μπορούσατε κάλλιστα να βρείτε αυτό το υλικό για αυτές τις έρευνες που έχουν γίνει στο δημοτικό και στο νηπιαγωγείο και στη δευτεροβάθμια. Για το ρόλο ακριβώς των συμβουλίων. Έχω εδώ μπροστά μου κάποια ερωτήματα. Μαρία, έχεις και εσύ κάποιες, και τις ερωτήσεις και την πρόσβαση. Κάποιος αναφέρει και σχολιάζει το ρόλο της ομαδοσυνεργατικής. Συγγνώμη, απλώς δεν αναφέρεται το όνομα, λέγεται, είναι άγνωστος χρήστης, γι' αυτό δεν αναφέρομαι στο όνομα του ατόμου που το θέτει σαν ερώτημα. Το ζήτημα της ομαδοσυνεργατικής ομαδοσυνεργατικής μεθόδου και ως εργαλείου ενδεχομένως ανάπτυξης καλλιέργειας της πολιτιότητας, το οποίο μου έχει τεθεί και εμένα σε επιμορφώσεις με τους εκπαιδευτικούς. Ταυτίζεται, θα έλεγα εγώ, έτσι, ερμηνεύοντας λίγο την ανάλυση που κάνει ο συνομιλητής μας εδώ. Ομαδοσυνεργατική ή μέθοδος project είναι ταυτόσιμη με τη λογική μιας συνεργατικής τάξης, όπως την αντιλαμβάνεται η παιδαγωγική φρένεια και όπως την εφαρμόζεται. Αυτό είναι το πρώτο, αν θα ήθελες να απαντήσεις σε αυτό. Υπάρχουν στοιχεία κοινά, γιατί εντάξει, μπορούμε όμως να εφαρμόσουμε μια ομαδοσυνεργατική μέθοδο μέσα στα πλαίσια μιας άλλης παιδαγωγικής. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε ένα συγκεκριμένο project και να το θέσουμε σε ενέργεια με βάση μια τέτοια μέθοδο. Απλώς πιστεύω ότι ίσως εκείνο που διακρίνει τη συνεργατική παιδαγωγική Φρενέ ή άλλων τέλος πάντων παρεμφερών παιδαγωγικών είναι ο πολιτικός χαρακτήρας. Και πραγματικά έχει ένα πολιτικό χαρακτήρα η παιδαγωγική Φρενέ. Δηλαδή αυτό που είπα για την ανάπτυξη μιας κρίσης, ενός κριτικού πνεύματος απέναντι στην κοινωνία, απέναντι στα φυσικά αλλά και πολιτικά και κοινωνικά φαινόμενα. Νομίζω ότι η ομαδοσυνεργατική μέθοδος δεν την έχει απαραίτητα, δεν αποτελεί μία από τους άξονες, θεμελίους της ομαδοσυνεργατικής μεθόδου. Νομίζω ότι αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή, ο τρόπος δουλειάς μπορεί να είναι κοινός, η συνεργασία, αλλά υπάρχει μια πολιτική κατεύθυνση στη συνεργατική παιδαγωγική Φρενέ, την οποία νομίζω τη διαφοροποιεί. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Παγώνη, παρακαλώ, κάντε διακοπή της κοινής χρήσης. Ναι, και να σας βλέπουμε καλύτερα. Μας βλέπετε επίσης καλύτερα. Διακοπή τι? Ναι. Της κοινής χρήσης, Μαρία, ναι. Μπαίνει ένα ερώτημα, μάλλον αρκετά ερωτήματα που συνδέονται με τα πολυπληθή τμήματα,
Οπότε αν θα ήθελες να μας δώσεις και την εμπειρία της Γαλλίας και το ρόλο του εκπαιδευτικού και την εκπαίδευση του εκπαιδευτικού πάνω στα ζητήματα αυτά. Δηλαδή υπάρχει μια αντίστοιχη κατάρτιση στο πλαίσιο στη Γαλλία και στο γαλλικό περιβάλλον. Για τα πολυπληθή τμήματα ή για τη συνεργατική παιδαγωγική? Αρχικά, αν μέσα σε πολυπληθή τμήματα υπάρχουν δυνατότητες, περιθώρια ανάπτυξη τέτοιων πρακτικών, τέτοιων παιδαγωγικών εργαλείων, των μαθητικών συμβουλίων, και αν ο εκπαιδευτικός ή εκπαιδευτικός είναι έτοιμος ή έτοιμη να διαχειριστεί τέτοια πράγματα ή χρειάζεται μια τι είδους κατάρτιση, εκπαίδευση και πώς γίνεται στη Γαλλία όλο αυτό. Δυστυχώς δεν υπάρχει κατάρτιση στην αρχική εκπαίδευση στη Γαλλία. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά στη Γαλλία η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών δεν γίνεται στο πανεπιστήμιο. Γίνεται από κάποια ειδικά Ινστιτούτα, τα οποία είναι εκτός πανεπιστημίου, που έχουν συγκεκριμένο πρόγραμμα που προσανατολίζεται πολύ προς τα περιεχόμενα μάθησης και όλα τα υπόλοιπα, κοινωνικής, ηθικής, διαχείρισης, σχολικού κλίματος. Δυστυχώς δεν υπάρχει απαραίτητος χρόνος δηλαδή για μια επιμόρφωση σε βάθος και γι' αυτό εξάλλου επιμένω πάνω στην ανάγκη αυτού του πλαισίου και αυτής της επιμόρφωσης, γιατί αυτό γίνεται στην ουσία μετά, μέσα από την εμπειρία των εκπαιδευτικών, από την επιμόρφωση και από κάποιους συλλόγους όπως είναι ο Φρενέ, ή από τις πρωτοβουλίες που παίρνετε εδώ και μέσα στα πανεπιστήμια ή από το Σκασιαρχείο, ας πούμε, με επιμορφώσεις που γίνονται παράλληλα με την εκπαιδευτική πράξη και εκτός της αρχικής αυτής μόρφωσης και κατάρτισης των εκπαιδευτικών. Και τα πολυπληθή τμήματα εφαρμόζονται πιο πολύ στα πλαίσια κάποιων ειδικών μορφών παιδαγωγικής, δηλαδή είναι μια επιλογή για να μπορούν τα παιδιά να συνεργαστούν μεταξύ τους, να βοηθάνε το ένα το άλλο, ανάλογα με την τάξη, με την ηλικία, με τις ανάγκες τους. Και δεν έχουν γίνει αντικείμενα μιας ειδικής κατάρτισης. Δηλαδή, γι' αυτό και επέμεινα σε αυτή τη συνεργατική έρευνα, όπου στην ουσία οι εκπαιδευτικοί παίρνουν από το χρόνο τους σε συνεργασία με κάποιες οργανώσεις, με κάποιους συλλόγους, για να αναπτύξουν, για να θέσουν αυτές τις ιδιαίτερες δεξιότητες και αυτά τα ιδιαίτερα προβλήματα της σχολικής ζωής, τα οποία δεν αντιμετωπίζονται, δεν γίνονται αντικείμενα μάθηση, δηλαδή εκπαίδευσης στη βασική εκπαίδευση εκπαιδευτικών. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Τίθεται και ένα ζήτημα περί φόρτου εργασίας των εκπαιδευτικών, περί ψυχικής εξουθένωσης και κατά πόσο έχει αυτή την ευχέρεια όντως ο εκπαιδευτικός να λειτουργήσει και να πειραματιστεί και να εφαρμόσει παρόμοια εργαλεία. Απαντήθηκε εν μέρη αυτό το ερώτημα. Σαφώς. Γι' αυτό και πιστεύω ότι είναι σημαντικό να έχουμε επαφή με ένα συλλογικό τρόπο σκέψης, γιατί έτσι και ο εκπαιδευτικός νιώθει λιγότερο μόνος του, μοιράζει τα προβλήματά του με τους συναδέλφους του και υπάρχουν κάποιοι χώροι ανταλλαγής εμπειριών, επιμόρφωσης, σκέψης, προβληματισμού, που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική. Γι' αυτό είναι σημαντικό να μην... Δηλαδή, ο φόρτος εργασίας, μπορεί να υπάρχει φόρτος εργασίας, πιστεύω όμως από τις έρευνες στις οποίες έκανα και στις οποίες συμμετείχα, ότι η ένταξη των εκπαιδευτικών σε κάποια γενικότερα σύνολα, σε κάποιες ομάδες, μπορεί να είναι και ένα μέσο ανακούφισης, δηλαδή, και
εξέλιξης από άποψη εκπαιδευτικών δεξιοτήτων. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Απλώς να συμπληρώσω ότι όντως και το Σκασιαρχείο αλλά και εμείς ως Πανεπιστήμιο, ως Τμήμα Κοινωνικής Εκπαιδευτικής Πολιτικής έχουμε αναπτύξει και κάποιες μορφές δικτύων εκπαιδευτικών. Υπάρχει ένα δίκτυο στην Καλαμάτα. Επιχειρήσαμε να φτιάξουμε κάτι στην Κόρινθο. Δεν πέτυχε πάρα πολύ, αλλά το Σκασιαρχείο έχει ήδη αναπτύξει ένα πολύ ευρύ δίκτυο εκπαιδευτικών όπου ακριβώς γίνονται τέτοιου είδους ανταλλαγές και καλών πρακτικών αλλά και δυσκολιών. Νομίζω ότι λείπει αυτό από τους εκπαιδευτικούς στην Ελλάδα, αυτή η προσπάθεια να βγούμε λίγο από τις τάξεις μας και να ανταλλάξουμε τις δυσκολίες και τα εργαλεία μας. Και να είναι και ένα εργαλείο και ένα πεδίο αυτομόρφωσης και αυτοανάπτυξης. Ο κύριος έχει ζητήσει συγγνώμη, τώρα την κυρία Τσιωτάκη έχουμε δυνατότητα ναι, να ανοίξουν τα μικρόφωνα. Ωραία. Να δώσω το λόγο πρώτα στην κυρία Καραμίτσα και μετά στον κύριο Τζιμογιάννη, συγγνώμη. Συγχωρέστε με. Κυρία Καραμίτσα, αν θέλετε να μας δώσετε και λίγο από πού να μας δώσετε λίγο το στίγμα, από ποια βαθμίδα είστε, μας ακούτε? Έχω ενεργοποιήσει το μικρόφωνο της κυρίας Καραμίτσα, μπορεί να το ανοίξει ή να μιλήσει. Μήπως είναι απλώς συγχαρητήρια, δεν ξέρω αν είναι ερώτηση, μάλλον ερώτηση πρέπει να είναι. Εντάξει, αν υπάρχει δυσκολία να δώσω το λόγο στον κύριο Τζιμογιάννη και να επανέλθουμε. Ευχαριστώ Δέσποινα. Ευχαριστώ. Ήθελα καταρχάς να συγχαρώ την κυρία Παγώνη για την εξαιρετική παρουσίαση που έκανε σήμερα. Μας έφερε πιο κοντά, τουλάχιστον εμένα που δεν γνωρίζω τις λεπτομέρειες του γαλλικού συστήματος της εκπαίδευσης, σε πραγματικότητες και διαδικασίες που λειτουργούν εκεί. Και σίγουρα οι φοιτητές μας και οι εκπαιδευτικοί που πλαισιώνουν έτσι αυτή την ομάδα, αυτό το δίκτυο που πάμε να στήσουμε στο τμήμα μας, έχουν την ευκαιρία ακριβώς να επικοινωνήσουν με αυτή την πραγματικότητα. Θίγεται ένα θέμα που βάζει μεγάλες προκλήσεις σε όλους. Έτσι, η βία στα σχολεία πλέον έχει γίνει μάστιγα κοινωνική. Και βέβαια το ερώτημα είναι τι κάνει η εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Μας δώσατε ένα παράδειγμα με τα σχολικά συμβούλια, αλλά υποθέτω η πρόταση, και ίσως το υποθέτω βλέποντας τα ερωτήματα στο chat των εκπαιδευτικών, και πρακτικές οριζόντια στο σχολείο και όχι μόνο για τέτοιου τύπου ζητήματα, έτσι ώστε να καλλιεργήσουμε αυτή την κουλτούρα της συλλογικής σκέψης, της κοινωνικής υπευθυνότητας και όλα αυτά που κατά κάποιο τρόπο συνιστούν την πολιτιότητα του σήμερα. Στη Γαλλία, επειδή είπατε ότι η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών επικεντρώνεται κυρίως στο περιεχόμενο, άρα ξέρουν καλά μαθηματικά ή μαθηματική ή φυσική, κάτι ανάλογο, ενώ το κομμάτι το παιδαγωγικό και όλο αυτό το παιδαγωγικό πλάσ που πάμε εμείς να κάνουμε με αυτή την κουβέντα είναι υποβαθμισμένο, έτσι δεν είναι? Το κατάλαβα καλά? Είναι υποβαθμισμένο γιατί μπαίνουν όλα στην ίδια σακούλα, ας πούμε. Θα έχουν 20 ώρες όλο το χρόνο για να αναπτύξουν, για να θίξουν όλα αυτά τα ζητήματα της βίας, των αξιών, της πολιτιότητας. Άρα δηλαδή οι παιδαγωγικές συνεργατικές δεν είναι, θα λέγαμε, ένας κανόνας στη σχολική εκπαίδευση. Είναι μια εξαίρεση, όπως συμβαίνει και στην Ελλάδα. Όπως συμβαίνει και στην Ελλάδα. Το λέω αυτό γιατί... Παρακαλώ. Το λέω γιατί εμείς γκρινιάζουμε εδώ στην πατρίδα μας, διότι όλες αυτές οι αξίες και οι στοχεύσεις της εκπαίδευσης, τουλάχιστον στα προγράμματα σπουδών και στα επίσημα κείμενα πολιτικής προτάσσονται, αλλά στο τέλος της ημέρας περιχαρακώνονται και περιορίζονται σε ένα μάθημα το οποίο διδάσκεται 1 ή 2 ώρες τη βδομάδα και δεν διαχέονται οριζόντια σε όλα τα μαθήματα, γιατί οι πτυχές αυτού του προβλήματος αφορούν και μπορούν να συνδεθούν με οποιοδήποτε θέμα. Παραδείγματος χάρη στο μάθημα της πληροφορικής, το ψηφιακό bullying που γίνεται ή η προστασία των δεδομένων. Στο μάθημα, ξέρω εγώ, της ιστορίας ή των κοινωνικών επιστημών, να βάλουμε άλλα προτάγματα και άλλα ζητήματα. Τι θα προτείνατε εσείς σε αυτή την κατεύθυνση, μιας και μας βλέπουν οι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι αναρωτιούνται εγώ τώρα τι μπορώ να κάνω? Το σύστημα με έχει ξεχασμένο, η πολιτεία δεν ενδιαφέρεται για μένα. Το Σκασιαρχείο δεν φτάνει για όλους, να το πω έτσι. Τι μπορούμε έτσι εμείς εδώ να δώσουμε σαν μήνυμα?
στους εκπαιδευτικούς μας? Το μήνυμα είναι ότι υπάρχουν βέβαια αυτά τα θέματα των αξιών, των κανόνων, όπως το λέτε, σχετίζονται με διάφορα μαθήματα και θεματικές ενότητες. Εγώ όμως αυτό που νομίζω και αυτό που ήθελα να δείξω είναι ότι αυτές οι έννοιες είναι πολύπλοκες και ότι αξίζουν να γίνουν αντικείμενο μάθησης. Δηλαδή, ότι η έννοια, ας πούμε, του δικαιώματος και της υποχρέωσης, της υπευθυνότητας, είναι πράγματα τα οποία της δικαιοσύνης είναι πολύ πολύπλοκες στην ουσία, από το δημοτικό αρχίζοντας, αλλά και μετά στο γυμνάσιο. Οπότε καλό είναι να υπάρχει ένα υπόβαθρο, ας πούμε, λίγο, όταν είπα φιλοσοφικό, θέλω να πω ότι υπάρχει ένα περιεχόμενο, ας πούμε, σε αυτές τις έννοιες, οι οποίες είναι βασικό να μπορέσουμε να τις θεματοποιήσουμε και να γίνουν αντικείμενο συζήτησης και σκέψης. Οπότε, υπάρχουν κάποιες... Μπορεί να γίνει κάποιο μάθημα, αλλά κυρίως ένα βίωμα, δηλαδή τα συμβούλια, μια συνεργατική παιδαγωγική και επίσης τα λεγόμενα debate μέσα στην τάξη, ο φιλοσοφικός διάλογος. Υπάρχουν αρκετές μέθοδοι πάνω σε τέτοια θέματα, που νομίζω ότι δηλαδή μπορούμε να τους αφιερώσουμε κάποιο χρόνο συγκεκριμένο μέσα στο πρόγραμμα. Μπορεί να είναι έστω και μια ώρα κάθε 15 μέρες, ας πούμε. Γιατί εάν θεωρήσουμε ότι υπάρχουν παντού και ότι αρκεί να πω 2 ηθικολογίες, ας πούμε, στα παιδιά για το πώς πρέπει να κάνουν αυτό και πώς πρέπει να κάνουν εκείνο, αυτό δεν αρκεί. Δηλαδή, θα πρέπει και ο ίδιος ο εκπαιδευτικός να έχει σκεφτεί ποιες έννοιες θέλει πάνω σε ποιες έννοιες θέλει να δημιουργήσει ένα προβληματισμό στους μαθητές και να φτιάξει μια παιδαγωγική κατάσταση πάνω σε αυτό. Δηλαδή, όπως θα το κάνουμε και στα μαθηματικά, όπως θα το κάνουμε και στη φυσική και στη χημεία. Η έννοια της δικαιοσύνης δεν είναι λιγότερο πολύπλοκη από την έννοια της αναπνοής ή άλλων επιστημονικών έννοιων που θεωρούμε ότι απαιτούν, ας πούμε, μια συγκεκριμένη διδακτική προσέγγιση. Εγώ αυτό θεωρώ, ότι δεν είναι ευνόητες έννοιες και ότι δεν αρκεί να πούμε τι πρέπει να κάνει ο άλλος για να το κάνει. Γιατί υπάρχει αυτή η αντίληψη, ας πούμε, ότι με τους κανόνες αρκεί να πούμε τι πρέπει να... και ως γονείς το ξέρουμε ακόμα, όχι μόνο ως εκπαιδευτικοί, ότι αρκεί να έχουμε ένα λόγο πάνω στον νόμο και ο άλλος θα την εφαρμόσει. Αλλά ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτό δεν αρκεί. Αυτό που είναι σημαντικό, η ανάλυση της εμπειρίας του σχολείου και πώς από την εμπειρία θα δημιουργηθεί ένας προβληματισμός. Κανονικά αυτή είναι η εξέλιξη, ας πούμε, η παιδαγωγική προσέγγιση που νομίζω ότι είναι σημαντική σε αυτή την περίπτωση. Και προφανώς οριζόντια σε όλα τα αντικείμενα. Ναι. Δεν ξέρω αν Θανάση είμαστε, αν καλύφθηκες. Πράγματι, επέδωσε η οικοδόμηση ενιών μια διδακτική και μαθησιακή εμπειρία και δασκαλία και παιδαγωγική προσέγγιση. Υπάρχει ένα ερώτημα από τον Γιάννη τον Μαρκαντέ, έτερος από τη Γαλλία. Χαιρετιά σου, Γιάννη. Και από τα Αγία Μεταπτυχιακά. Θέτει το εξής ερώτημα. Θα ήθελα να ρωτήσω... Αλλά δεν θα είναι εύκολο. Ναι, δεν ξέρω αν θέλεις να μιλήσεις, Γιάννη, ή να μεταφέρω την ερώτηση. Θα ήθελα να ρωτήσω αν η πλούσια σχολική ζωή, δηλαδή αν υπάρχουν πολλές δραστηριότητες, όμιλοι κλπ., οργανωμένες εκπαιδευτικές επισκέψεις, συνεργασία με άλλα σχολεία και φορείς, μπορεί να συμβάλλει στη μείωση της σχολικής βίας και του εκφοβισμού. Ένα πλούσιο δηλαδή, πρόγραμμα σε ανταλλαγές και εκπαιδευτικές δραστηριότητες. Αν θεωρείς, Μαρία, ότι είναι μια απάντηση επίσης στην βία και στον εκφοβισμό.
Συγγνώμη Δέσποινα, γιατί είχα ένα Ναι. τηλέφωνο. Μπορείς να Ναι. επαναλάβεις την ερώτηση? Γράφει ο Γιάννης ο Μαρκαντές ότι αν μια πλούσια σχολική ζωή με δραστηριότητες, με ανταλλαγές, με εκπαιδευτικές πρακτικές, αλλά και οργανωμένες εκπαιδευτικές επισκέψεις και συνεργασίες με άλλα σχολεία, θα μπορούσε να είναι μια απάντηση στα ζητήματα Ναι. της σχολικής βίας και του σχολικού εκφοβισμού. Ναι, αλλά Ναι. είναι πάντα το ίδιο τρίπτυχο. Είναι η εμπειρία και μετά η σκέψη. Δηλαδή, η εμπειρία είναι σημαντική, η οποία μπορεί να προβληθεί από μια επίσκεψη, από μια ανταλλαγή, Και μετά το θέμα είναι αυτή την εμπειρία, τι την κάνουμε. Δηλαδή, αν υπάρχει από δίπλα ένας προβληματισμός, μια ανάλυση, μια ενοιολογική, ας πούμε, διευκρίνηση, κάποια σχέση με κάποια εγχειρίδια ή κάποιες έννοιες που μπορούμε να βρούμε σε ένα μάθημα, ας πούμε, στη λογοτεχνία. Δηλαδή, είναι η εμπειρία και είναι και η αξιοποίησή της από άποψη παιδαγωγική και τα δύο χρειάζονται. Και τα δύο. Άρα, λοιπόν, ναι, αυτό και σε συνάρτηση με μια συνεχή εμπέδωση, ανταλλαγή, καλή ανάπτυξη και συζήτηση πάνω στην εμπειρία. Από ότι αυτό καταλαβαίνω από αυτά που απαντάς. Προσπαθώ λίγο να διαβάσω, υπάρχει μια συζήτηση για τα μαθητικά συμβούλια στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, τα οποία και εγώ θεωρώ ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό έχουν ακυρωθεί στην πράξη και στην πρωτοβάθμια το ίδιο. Γίνονται προσπάθειες και μέσα από τις δουλειές του κυρίου Μόσκου φυσικά να αναπτυχθεί όλο αυτό το κομμάτι και θέτει κάποιος συνομιλητής μας εδώ ότι οι εκπαιδευτικοί στη δευτεροβάθμια δεν είναι υποχρεωμένοι να βρίσκονται μέσα στην τάξη. Έτσι οι μαθητές κάνουν μόνοι τους το Συμβούλιο Τάξης. Το θέμα είναι με τι εργαλεία και με τι δεδομένα. Με τι εργαλεία, πώς τα κάνουν. Τώρα απάντησα εγώ, συγγνώμη, έσπευσα να απαντήσω. Ναι, δηλαδή μπορούν κάλλιστα να κάνουν, πιστεύω, οι μαθητές στο Συμβούλιο. Το θέμα είναι πώς έχουν μοιηθεί σε όλο αυτό, έτσι δεν είναι, Μαρία? Δεν ξέρω ποια είναι η δική σου σκέψη. Μετά στο γυμνάσιο και στο λύκειο είναι και το θέμα της αντιπροσώπευσης, το οποίο είναι λιγότερο στο δημοτικό. Στο δημοτικό όντως είναι τα συμβούλια με όλα τα παιδιά. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι αντιπρόσωποι, δεν ξέρω κατά πόσο, ας πούμε, αυτός ο θεσμός με τους αντιπροσώπους των τάξεων για το συμβούλιο του σχολείου. Στη Γαλλία υπάρχει και το συμβούλιο του σχολείου και στο δημοτικό, αλλά δεν λειτουργεί παντού και ούτε με τον ίδιο τρόπο. Εννοείται ότι με την εξέλιξη με την ηλικία δηλαδή, υπάρχουν άλλες στο δημοτικό, ας πούμε, και το μόνο το ότι έχεις μια υπευθυνότητα, ας πούμε, για να δίνεις το λόγο στα παιδιά και ότι καταλαβαίνεις σιγά σιγά ότι δεν μπορείς να δίνεις το λόγο περισσότερο στους φίλους σου, γιατί έχεις μια υπευθυνότητα και μια υποχρέωση να είσαι δίκαιος προς όλα τα παιδιά της τάξης. Ήδη αυτό είναι μια μικρή μάθηση που είναι σημαντική. Μετά στο γυμνάσιο και στο λύκειο φαντάζομαι ότι η αντιπροσώπευση είναι πολύ σημαντική, γιατί μπορεί να υπερασπίσεις κάποια δικαιώματα μέσα στο σχολείο. Εντάξει, και το Συμβούλιο της Τάξης στο γυμνάσιο βέβαια δεν παίζει τον ίδιο ρόλο, γιατί μπορεί να αποφασιστούν, επειδή υπάρχουν πολλά μαθήματα και πολλοί καθηγητές, είναι πολύ πιο δύσκολο, αλλά τουλάχιστον μια στιγμή, ας πούμε, ένας σχολικός χρόνος όπου μπορεί να θίγονται κάποια προβλήματα της τάξης και του συνόλου, νομίζω ότι είναι σημαντικό. Τώρα, αν ο καθηγητής δεν είναι παρόν, εκεί πρέπει να τεθεί ένα πλαίσιο να πάρθει μια απόφαση από κοινού, γιατί ο καθηγητής παρόλα αυτά, ακόμα και δεν είναι παρόν, είναι μέλος της κοινότητας της τάξης, να αποφαρθούν κάποιες αποφάσεις για το ποιο πλαίσιο θα εφαρμοστεί για τη διαδικασία του Συμβουλίου, ακόμα και αν ο εκπαιδευτικός δεν είναι παρόν. Χρειάζεται ένα πλαίσιο. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω, τώρα έχει μπει και ένα ζήτημα που αφορά ένα συγκεκριμένο περιστατικό απόδοσης
ας πούμε, κάποιας διαχείρισης ενός περιστατικού βασικά μέσα σε ένα σχολείο. Τώρα δεν ξέρω αν είναι λίγο ιδιαίτερο και νομίζω χρήζει ειδικής αντιμετώπισης, οπότε θα έλεγα να μην το θίξουμε, να το βάλουμε τόσο... Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν θες, Μαρία, να το δεις, απλώς δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις σε σχέση με αυτό. Για σχέση με την ομιλία της κυρίας Παγώνη. Μιλάει βασικά για την αποβολή και αυτό ίσως, εντάξει, μην το αποκυρώσουμε και εμείς. Έχει ενδιαφέρον με την έννοια όμως ότι η συνεργατική παιδαγωγική βάζει και μια διαφορετική προσέγγιση, Μαρία, που το υπονόησες αλλά δεν είχες τον χρόνο να το αναπτύξεις, τις κυρώσεις ακριβώς. Έτσι. Ίσως με αφορμή αυτό, το περιστατικό που προβάλλει ο εκπαιδευτικός, θα ήθελες να μιλήσεις για αυτό το κομμάτι των κυρώσεων, πώς τις αντιλαμβάνεται η συνεργατική παιδαγωγική. Αν είναι εύκολο, πολύ συνοπτικά, αν δεν είναι πρόβλημα να οι κυρώσεις, οι κυρώσεις θεωρείται ότι πρέπει να έχουν κάποια σχέση με τη συνείδηση της συλλογικής ζωής. Οπότε οι κυρώσεις, δεν υπάρχουν κυρώσεις που σχετίζονται με σωματικά ή κούραση ή φόρτο εργασίας κτλ. Υπάρχουν κυρώσεις όπως η απομόνωση, όπως η διακοπή συμβολαίου, όπως τώρα η αποβολή είναι ένας τρόπος συνειδητοποίησης των συνεπειών της πράξεώς σου για την κοινωνική ζωή. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν λέω ότι δεν μπορούν, ότι δεν πρέπει να εφαρμοστούν. Μετά, σημασία έχει παιδαγωγικά ποιος είναι ο στόχος, ας πούμε, της κύρωσης. Αν ο στόχος είναι αυτή η συνειδητοποίηση της συλλογικής μορφής ζωής, νομίζω ότι η αποβολή δεν μπορεί να, εκ των προτέρων δηλαδή, να αποκλειστεί σαν κύρωση. Εξαρτάται από τις... Ναι. Θυμάμαι στο αφιέρωμα στα σύγχρονα θέματα που κάνεις μια διάκριση μεταξύ σοφρονιστικού χαρακτήρα, νομίζω, καθαρτήριες επίσης, κυρώσεις. Επικαλούμενοι επίσης ή κάνεις μια αναφορά στον Πιαζέ. Μήπως θα ήθελες αυτό μόνο να σχολίαζες, αν συνδέεται με αυτό που προαναφέρθηκε. Ναι. Όντως, ο Πιαζέ κάνει αυτό το διαχωρισμό ανάμεσα στις καθαρτήριες κυρώσεις, οι οποίες στοχεύουν τη δημιουργία μιας... έχουν καθαρτήριο χαρακτήρα και δεν έχουν σχέση με το κρίμα, με την πράξη την οποία διέπραξε το άτομο, και οι κυρώσεις οι οποίες βασίζονται σε μια συμμετοχικότητα, σε μια ανταλλαγή, ας πούμε, των ρόλων μέσα στην κοινωνική, μέσα στο σύνολο, μέσα στην ομάδα, και που έχουν σαν στόχο να σκεφτεί το άτομο πάνω στη συνέπεια των πράξεών τους. Οπότε, εκείνο επίσης που είναι σημαντικό και από άποψη νόμου, από άποψη δικαίου, είναι αυτές να μην είναι αυθαίρετες, αλλά να αποφασίζονται από κοινού και να είναι και επίσης να παρουσιάζονται μέσα στο σχολικό κανονισμό, δηλαδή να είναι ξεκάθαρες και κοινές για όλους. Και όχι μια αυθαίρετη απόφαση που κάποια στιγμή κάποιος εκπαιδευτικός, επειδή είναι θυμωμένος, θα πάρει. Δηλαδή είναι σημαντικό οι κυρώσεις αυτές να παίρνονται από κοινού οι αποφάσεις και να είναι και ξεκάθαρες για όλους. Σε ποια περίπτωση θα πάρθει η τάδε κύρωση και σε ποια περίπτωση θα πάρθει μια άλλη απόφαση. Αυτό είναι σημαντικό. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν έχω αφήσει. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει το σύνολο των ερωτήσεων που τέθησαν στο chat. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Νομίζω ότι μάλλον ολοκληρώσαμε.
για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν Θανάση θες να κλείσεις αυτή την Να ημερίδα. ευχαριστήσω πρωτίστως την κυρία Παγώνη βέβαια για την σημερινή της παρουσία. Έθιξε ένα πολύ σημαντικό θέμα για την ελληνική εκπαίδευση. Μας τροφοδοτεί με σκέψεις και εμάς και τους εκπαιδευτικούς, υποθέτω. Υπάρχει μια ερώτηση εδώ από ό,τι βλέπω, κύριε Τσιωτάκη, αν μπορείτε να δώσετε ένα μικρόφωνο στον συνάδελφο. Και σίγουρα πρέπει να ευχαριστήσω εσένα, γιατί η δική σου διαμεσολάβηση έφερε την κυρία Παγώνη κοντά μας και πραγματικά σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Και τους 300 και πλέον εκπαιδευτικούς. Να ξέρετε ότι σε κάποια φάση είχαμε πάνω από 300 άτομα στην τηλεδιάσκεψή μας, που πραγματικά δείχνει, μας κάνει, πώς να το πω, μας γεμίζει με μεγαλύτερες ευθύνες, Δέσποινα, να δουλέψουμε περισσότερο πάνω σε αυτό το τομέα και να συνεχίσουμε αυτό τον κύκλο σεμιναρίων και τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά, αν συνεχίσει έτσι. Αυτό το ενδιαφέρον πραγματικά μας δίνει δύναμη και κουράγιο και αισιοδοξία. Κύριε Τσιωτάκη, μπορούμε να δώσουμε μικρόφωνο στον κύριο Δουλκερίδη να κάνει αυτό το κλείσιμο. Ναι, ζητήθηκε η παρουσίαση, οπότε Μαρία δεν ξέρω αν θα μπορούσε. Την παρουσίαση, ναι. Να πω και πώς θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Αν έχετε κάποια άλλα ερωτήματα ή κάποια σχόλια, επίσης θα χρειαστεί να μας τις στείλετε, γιατί όλες τις παρουσιάσεις θα τις αναρτήσουμε σε ένα κοινό χώρο στο site του τμήματος, να υπάρχουν και για την ιστορία, αλλά και για όποιον ενδιαφέρεται. Και έγινε και έχει μαγνητοφωνηθεί επίσης. Έχει επίσης βιντεοσκοπηθεί. Θα σας στείλουμε και το βίντεο της εισήγησής σας. Ναι, εννοείται. Ο κύριος Δουλκερίδης δεν μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο του. Αν δεν μπορεί, ας γράψει. Ξέρω, έχει δικαιώματα πάντως. Έχει, το βλέπω. Το ενεργοποίησε. Αλλά δεν τον ακούμε. Δεν τον ακούμε. Αν θέλει και αν είναι εύκολο να γράψει κάτι συνοπτικό στο chat και να κλείσουμε με τη δική του παρέμβαση. Δεν ξέρω αν είναι αυτό. Πληροφορίες λέει για το βιβλίο της κυρίας Παγώνη. Δεν ξέρω αν είναι αυτό το ερώτημα. Ναι, συγγνώμη, το γράφω τώρα και όποιος θέλει ας επικοινωνήσει. Συγγνώμη, τώρα το βρήκα από το τέλος πάντων γρήγορα, βλέπετε, από τα σύγχρονα θέματα, αλλά όποιος θέλει ας επικοινωνήσει, ας στείλει και ένα mail σε μένα, γιατί μπορώ να του το στείλω. Έχει γράψει ο αγαπητός συνάδελφος εδώ. Ναι, οπότε μάλλον είμαστε, ο ίδιος είναι. Ναι. Οπότε αν θέλετε να μου γράψετε ένα mail, να σας το στείλω. Κυρία Παγώνη, είναι το τελευταίο. Ευχαριστώ πολύ πάντως για την πρόσκλησή σας. Σύγχρονα θέματα. Να το, αυτό ήταν. Είναι λίγο πάνω από 15 χρόνια. Η έρευνα αυτή συνεχίζεται, Μαρία, τελευταία ερώτηση. Υπάρχει συνέχεια στην παιδαγωγική αυτή μέσα από το Πανεπιστήμιο της Λύσης? Όχι σε αυτό το σχολείο. Όχι σε αυτό το σχολείο. Γίνεται σε άλλο σχολείο? Ναι. Μετά είχαμε κάνει σε ένα σχολείο στο Παρίσι και γενικά και σε άλλα σχολεία εναλλακτικής παιδαγωγικής, κυρίως που δουλεύουν έτσι συνεργατικά. Δηλαδή αυτό είναι πολύ σημαντικό, η αλληλεγγύη μεταξύ των εκπαιδευτικών. Δηλαδή όταν είναι δυνατή σε ένα σχολείο είναι πολύ σημαντική. Ναι, πάνω σε αυτό συνεχίζουμε. Ωραία. Να μεταφέρουμε, Δέσποινα, ναι. Μεταφέρουμε από το ερώτημα, μάλλον διαδικαστικό είναι το ερώτημα του συναδέλφου, που ζητάει πληροφορίες πότε γίνονται τα μαθητικά συμβούλια, σαν αυτά που ανέφερε πριν η κυρία Παγώνη, αν είναι μέσα στο πρόγραμμα, μετά τη λήξη των μαθημάτων, ποιοι άλλοι συμμετέχουν, αν υπάρχει κοινωνικός λειτουργός, ο δάσκαλος ή ο καθηγητής. Πριν μιλήσει η Μαρία, απλώς να πω, συγγνώμη τώρα γιατί να πω ότι και στην Ελλάδα εφαρμόζονται στα συμβούλια τάξη, δηλαδή και μέσω του Κασιαρχείου αλλά και άλλων εκπαιδευτικών που υιοθετούν αυτά τα εργαλεία της παιδαγωγικής ΦΡΕΝΕ, και στην πρωτοβάθμια κυρίως, η δευτεροβάθμια λιγότερο, αλλά υπάρχουν και εκπαιδευτικοί στη δευτεροβάθμια που εφαρμόζουν αυτά τα εργαλεία.
και τα συμβούλια Έχετε τάξης. κάποιο σύνδεσμο να δώσετε για το σκασιαρχείο στο chat? Ναι, θα το γράψουμε. Μαρία, δεν ξέρω αν θες Το εσύ έχω βάλει και εγώ, και το στην έχω βάλει παρουσίαση, αλλά μέσα θα στη το ανεβάσω και βιβλιογραφία. τώρα. Ναι. Το έχω βάλει στη βιβλιογραφία. Ναι. Και επίσης ξέρετε ότι στο συνήγορο του πολίτη μια φορά κάθε μήνα το σκασιαρχείο κάνει ένα δισέλιδο. Στην εφημερίδα των συντακτών, Στην εφημερίδα των συντακτών, συγγνώμη. Ναι. Στην εφημερίδα των συντακτών. Ωραία. Δεν ξέρω αν καλύφθηκε. Ναι. Και σε σχέση με τα ωράρια δεν προβλέπεται από το πρόγραμμα. Στη Γαλλία το 2002 ήταν, κατά τη γνώμη μου, κατά τη δεκαετία εκεί του 1995 με 2000, που είχαν περισσότερο θεσμοθετηθεί τα συμβούλια, δηλαδή από το Υπουργείο προέβλεπε μισή ώρα κάθε εβδομάδα ή μία ώρα κάθε 15 μέρες. Τώρα πια δεν είναι μέσα στο πρόγραμμα, αλλά έχει μία ευελιξία ο καθηγητής, ο οποίος συνήθως το εντάσσει μέσα στο ΕΜΣΕ, στην ηθική και πολιτική αγωγή. Η αλήθεια είναι ότι πρακτικά δεν έχουν πολύ μεγάλη δυνατότητα, ας πούμε, εκπαιδευτική από άποψη χρόνου, όπως και εδώ. Και εδώ νομίζω ότι γίνονται, από ό,τι ξέρω, από τη δευτεροβάθμια ή τις πρωτοβάθμιες το εντάσσουν στις τάξεις τους, όπως και το τι νέα, για το οποίο δεν είχαμε χρόνο να μιλήσουμε για την παιδαγωγική φρενέ, αλλά τα συμβούλια τα εντάσσουν στο σχολικό πρόγραμμα και στη δευτεροβάθμια γίνονται και συνεργασίες εκπαιδευτικών διαφορετικών ειδικοτήτων και κάνουν από κοινού συμβούλια τάξης. Ναι. Οπότε δεν ξέρω αν έχουμε καλύψει το σύνολο των ερωτήσεων. Έχω την εντύπωση ότι ναι. Νομίζω πως ναι. Ναι. Αν θα υπάρξουν ίσως και επιπλέον ερωτήματα ή σκέψεις, μπορείτε να επικοινωνήσετε και με την κυρία Παγώνη. Ναι, και βέβαια. Πήρα την πρωτοβουλία. Μπορείτε να πάρετε το mail. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλους τους εκπαιδευτικούς και στο τμήμα σας. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Ναι, Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σας.